Καλησπέρα. Τι μου κάνεις. Πώς πάμε? Πάμε πάρα πολύ καλά. Εσύ τι κάνεις? Επιτέλους ήρθα εδώ. Επιτέλους. Είχαμε πόσο καιρό να σε δω. Ξέρεις, δουλειές, προβλήματα. Δουλειές, θέματα πολλά, δημιουργήθηκαν, αλλά γερός δυνατός, έτσι, και είναι ωραίο αυτό. Και είσαι εδώ πέρα κοντά μας για να κάνουμε... Και τόσο καιρό που δεν ερχόμουν, όλα τα καλύτερα λόγια άκουγα. Ναι. Έρχονται πελάτες στον δρόμο, με συναντάνε για τη δουλειά μας, για σένα. Μην χάσει άλλα κιλά αυτή η Κατερίνα, λένε. Είπαν τέτοιο πράγμα, Μην χάσει άλλα κιλά. Εσύ μη γελάς, Είπαν φίλε τέτοιο μου, πράγμα, Γιώργο. Εγώ είπα θα της δανείσω μερικά κιλάκια. Μην χάσει άλλα κιλά. Όχι, νομίζω ότι είναι Και ας πω κανονικά και ένα συγκεκριμένο από την Εθνική Τράπεζα, όταν πηγαίνω, Ναι. σκέφτομαι να από μέσα γιατί πάντα θα μου μιλήσει για σένα. Χαιρετίσματα να στείλω, χαιρετούρες πάρα πολλές. Έχει γαλανά μάτια. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι δεν επισκέπτομαι τράπεζες. Καθόλου όμως. Καθόλου. Συγγνώμη κιόλας. Πες της μη χάσει άλλα. Είναι λέει τέλεια. Εκεί που είναι λέει μη χάσει άλλα. Δεν τις επισκέπτομαι. Ξέρεις, γι' αυτό δεν έρχομαι πολύ κοντά και κρύβουν γιατί εγώ έβαλα τώρα. Αλήθεια. Ναι, και... Δεν σου φαίνεται. Μια χαρά είμαστε. Το καλοκαιράκι χάνουμε, άλλωστε όλοι μας. Έχει ζέστη, κόβεται λίγο η όρεξη και γίνονται τέτοια πράγματα και είμαστε μια χαρά. Ερχόμαστε στα ίσα μας. Λοιπόν, τι θα τον κάνουμε τον Γιώργο μας? Κοίταξε τον Γιώργο. Τον Γιώργο θα τον περιποιηθούμε και το μαλλί και το μουσάκι. Ωραία. Και λίγο το φρύδι. Συγγνώμη, σε κόβω, Δεν Και πειράζει. λίγο το φρύδι γιατί είναι έντονο. Α, θα του το κάνουμε και το Ναι, φρυδάκι. κοίταξε, επειδή είναι λίγο ο φίλος μου ο Γιώργος πληθωρικός. Πες δεν μην τρέπεσαι. Το κοντό δεν είναι απαραίτητο ούτε σε λίγο αυτούς που είναι πιο εύσωμος, ούτε πιο. Αλλά επειδή έχει μακρόστενο πρόσωπο, του πηγαίνει το Και κοντό. πάρα πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Επειδή, ναι, αυτό, Επίσης. εντάξει, έχει μακρόστενο πρόσωπο και δεν πάει να πει Έτσι, ότι να τα απλώς λέμε και αυτά. ο όγκος μας φαίνεται εδώ. Στο πρόσωπο δεν φαίνεται τόσο πολύ. Ωραία. Γιατί συνήθως έχουν στρογγυλό και φαίνεται έντονα. Άρα του πηγαίνει και το κοντό. Θέλω Εμείς να θα το κάνουμε κάνεις ένα μοντέρνο. ακόμα πιο κούκλο. Θα κάνουμε ένα από ότι μοντέρνο. Ναι, θα κάνουμε ένα μοντέρνο. Γιατί σχεδόν δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε να μείνει μακρύ, άρα θα κάνουμε ένα κοντό και να το ευχαριστηθεί. Πάρα να πολύ πει ωραία. ότι το έκανα στην Κατερίνα και έμεινα όλο το καλοκαίρι ευχαριστημένο. Πάρα πολύ. Αυτό Έτσι, θέλω. Γιώργο? κι εγώ. Αυτό θέλω κι εγώ, γιατί αλλιώς θα πάει στην Άξο και ποιος ακούει Α, εκεί είναι από Νάξο? γονείς, συγγενείς, αδέρφια, έτσι, πώς θα γίνει. Τώρα η μαμά βλέπει, φαντάζομαι, παρακολουθεί. βέβαια. Την είπες στη μαμά? Μην ανησυχείτε λίγο καθόλου. λίγο, Είναι σε Γιώργο. καλά χέρια. Θα σε- Μην αγχώνεστε. Κουνάω. Λοιπόν, Εντάξει, θα τον ξυρίσουμε ωραιότατο τώρα, το θα τον τσουφάκι. ξυρίσουμε. ναι. Είδες πόσο μακρύ είναι. Όχι, κοιτάω περίπου πώς είναι το μαλάκι μας, ωραία. Συνήθως τώρα το καλοκαίρι οι άντρες που έρχονται στο κομμωτήριο για να Κοίταξε, κορυφούν. συνήθως να σου πω την αλήθεια, το Τι σου καλοκαίρι ζητάνε? κόβουν πιο πολύ στις φαβορίτες και πίσω στο σβέρκο. Μάλιστα. Γιατί υδρώνουμε, γενικά οι άντρες υδρώνουμε, έχουμε θέμα εκεί. Δεν θέλουν λοιπόν να Το τους χειμώνα ενοχλούν τα δεν μας μαλάκια. πειράζει, ξεσφοράνε πουκάμισα το ένα το άλλο, τώρα που είναι και ανοιχτά, απλώς δεν θέλουμε να είναι ψηλά, να φαίνεται ψηλός ο λαιμός. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι το βασικό μας, αλλά να είναι καθαρά. Αυτά τα μαλάκια τύπου καρφάκια συνεχίζει ακόμα ο κόσμος και τα Κοίταξε, κάνει. οι συνήθως άντρες τώρα δηλαδή. η μόδα αυτό είναι. Θα έκανα μια μόδα, είδα πριν ένα μήνα είχαμε πάει στη Θεσσαλονίκη από τον Τόνι Γκάι, οι οποίοι εδώ είναι πάρα πολύ φουσκωμένο και φαίνεται ξενό, άμα το κάνω τώρα ξέρω ότι δεν θα σου αρέσει. Ναι. Γιατί έχει γραμμή το οποίο πετάει και πρέπει να το χτενίζει μετά το μαλλί. Δηλαδή, άμα το αφήσει έτσι, θα του είναι. Πώς λέμε αυτό, τι καπελάκι είναι αυτό που είναι απεριποίητο. Από Αυτό όχι το στυλ. καπελάκι. Όχι τέτοιο στυλ. Όχι καπελάκι. όχι. Γι' αυτό λέω, δεν είναι. Αυτή η μόδα Τώρα ήταν κοίταξε, θα τα κάποτε, πάρουμε, νομίζω, θα αφήσουμε το τη καπέλο. φράτζα γιατί βλέπω ότι του αρέσει η φράτζα. Για να την έχει και Και τη λίγο φράτζα πιο, του έχει θέματα. πιο μεγάλη έντονη. Έχεις Άρα θα τα θέματα, πάρω αρκετά πιο κοντά, αλλά θα είναι μολογό. περιποιημένα. Θα τον αραιώσω λίγο και το μαλάκι για να αλλάξει όλο το στυλ του. Θα γίνει και το μουσάκι και έτσι θα είμαστε Πάρα πολύ. μια χαρά. Ξεκινάμε Βάζουμε λοιπόν τη με μηχανή μηχανούλα μας. για να μην βάλω τσατσάρα και ψαλίδι και καθυστερούμε. Σε φάω και όλο τον χρόνο. Και έχει Το και πολύ του κάνει μαλλί. η όρεξη του καθενός Ξε- να φάει. Ναι, ναι, Μήπως ναι. τρως χρόνο καλή και παθαίνεις. Μάλλον. Να σου πω κάτι. Για πες. Ότι έχει τέτοια τρίχα που εγώ ζηλεύω τώρα. Πρέπει να εγώ δεν βγάλουμε τη από θέλω σένα να αυτή κάνω την τρίχα. εμφύτευση. Εγώ απίστευτα θέλω πολύ δεντροφύτευση πυκνό να μαλλί. κάνω, όχι εμφύτευση. Και πώς εκνευρίζομαι, βρε παιδί μου, δηλαδή. Εντάξει, τώρα ο άντρας, ωραία να έχεις πυκνό μαλλί, αλλά πόσο πια. Τι θα το κάνεις, μήπως θα το κάνεις Έλα, ναι. κούκλες, θα το κάνεις. Τι θα το Αυτό. κάνεις. Δηλαδή, αντί να έχουμε εμείς, δεν καταλαβαίνω.
Λοιπόν, εκτός από μερικά κιλάκια θα σου δώσω και μερικά μαλάκια. Και μαλάκια, έτσι μπράβο. Εγώ λέω τώρα από εβδομάδα να αρχίσω να πηγαίνω λίγο να γυμνάζομαι, γιατί έχω να γυμναστώ πολλά χρόνια. Γενικά, πολλοί κόσμος το έχει ρίξει στη γυμναστική το τελευταίο διάστημα και είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Η μόνη γυμναστική είναι που κάνω η δουλειά. Εμείς τώρα ουσιαστικά αφαιρούμε το κάτω Ναι, μέρος. όσο μπορούμε, ναι. Ωραία. Ανεβάζουμε σιγά σιγά να δίνουμε το σχήμα από πάνω. Μην νομίζετε, θα ξυρίσουμε όλα. Γιώργο, δεν φαντάζομαι να νιώθεις αγωνία, ας πούμε, να έχεις άγχος. Εμπιστεύω να πω τα Νικόλα. Και Αγωνία. εγώ έτσι κάνω, γιατί θεωρώ ότι οι άνθρωποι που ξέρουν τη δουλειά τους δεν χρειάζεται να παρεμβαίνεις εσύ ιδιαίτερα σε αυτό. Δηλαδή, εκτός από κάποια πραγματάκια τα οποία Κοίταξε, θεωρούνται όχι. δεδομένα για σένα και λες ότι εμένα το στυλ μου είναι έτσι. και Αυτό έχεις πήγα να σου πω, αποφασίσει. συγγνώμη κιόλας, Κατερίνα. Έρχονται μερικές κυρίες και λένε οι κύριοι και λένε: κοίταξε, έχω αυτό το στυλ. Αν εγώ δηλαδή κοιτάξω την προσωπολογία και πω ότι του πηγαίνει και κάτι άλλο, μόνο το θέλω θα πω: θες να αλλάξουμε ότι θα είσαι πιο κάνεις την ικανοποιημένος. δική σου. Ήθελα και εγώ να το πω ότι όταν. Υπάρχουν στυλ το οποίο ο άλλο μπορεί να είναι 20 χρόνια, όπως μου έτυχε χθε ένα κύριο 20 χρόνια έχει το ίδιο στυλ και όντω του πηγαίνει αυτό. Δεν μπορεί να το αλλάξει. Γιατί έχει ένα μακρύ στυλ που του πηγαίνει ωραία. Άμα το γούρβε, θα φαινόταν ένα κεφαλάκι μικρό. Μάλιστα. Και αυτό ήθελα να πω, Κατερίνα, πριν ότι όταν είχα πάει για να με τσεκάρει και να με φρεσκάρει την πρώτη φορά ο Χρήστος, Πριν κανένα 20ήμερο Ναι, κάπου ή εκεί. παραπάνω. Για μισή ώρα και ίσως παραπάνω μόνο μελετούσα τις αναλογίες και την γρυφοφία του προσώπου μου για να καταλήξουμε πώς ακριβώς θα γίνει το Τι κούρεμα. πρέπει να γίνει. Πολύ ωραία. Και η κομμωτική είναι επιστήμη, το καταλαβαίνεις, Γιώργο. Καλά, η Κατερίνα το γνωρίζει. Εσένα δεν σε ξέρω και Γενικότερα, καλά. θεωρώ ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τέτοια θέματα, όπως είναι η κομμωτική, όπως είναι το μακιγιάζ, ξέρουν και είναι σίγουροι για τη δουλειά τους, όπως η Nicholas Expression, θεωρώ ότι αρκεί να τους δώσεις έτσι μια αρχική γραμμή, ότι εμένα μου Και αρέσει να σου αυτό, πω, μου αρέσουν αυτά τα πράγματα έτσι, πάνω μου, να και βλέπω, μετά, και από μπράβο. εκεί και πέρα τους αφήνεις να κάνουν τη δουλειά τους όπως την ξέρουν. Νιώθω πολύ περίεργα όταν βλέπω κόσμο να λέει, ας πούμε, αυτό κάτω έτσι, αυτό κάτω αλλιώς, εκεί βάλε έτσι, εκεί βάλε... Δηλαδή, ας τον άνθρωπο να δημιουργήσει με την άνεσή του, γιατί δηλαδή να τον αγχώσεις. Άλλωστε, Δεν είναι ότι αγχωνόμαστε. Μερικές φορές φεύγουν οι πελάτες από το κατάστημα και λέμε καλύτερα μην πεις ότι σε δημιουργήσαμε εμείς έτσι. Δεν είναι ότι αγχωνόμαστε αμά γιατί. και βεβαίως ακούμε τον κουρέα της Σεβίλης και έχουμε εδώ τον κουρέα της Αλεξανδρούπολης. Να, είναι αυτές οι χαλαρωτικές μουσικές που έλεγα εχθές που τις προτιμούν σε Ινστιτούτα και γενικότερα σε μέρη ομορφιάς. Τώρα, Κατερίνα, άλλο δεν μπορεί να με πάρει για την ώρα. Ναι. Τη Παρακαλώ. βρίσκω. Καλό είναι αυτό γιατί. Είναι Αυτή τη στιγμή ευχάριστο. μου λένε είσαι σαν τον Τζον Τραβόλτρα στο Γκριζ. Εγώ. Ναι, με τη φράτσα την Λοιπόν, έτσι. μια παράκληση. Όσοι με παρακολουθούν να βγάζουν φωτογραφίες για το πριν και το μετά. Κοίτα, κούκλος ήσουνα, απλά τώρα θα γίνεις ακόμα Απλώς δεν περισσότερο. βάζουμε πινελιά τώρα. Αυτό κοίταξε, θα το κόψουμε, Γιώργο, γιατί είναι οι φύτρες σου και από ό,τι βλέπω, Δεν που είδα διευκολύνει και προηγουμένως, καθόλου είναι τη ναι. δουλειά. Ποια είναι τα λάθη που κάνουν οι άντρες σε αυτά που ζητάνε, στα κουρέματά τους. Να σου πω, Τι έχεις όχι. διαπιστώσει εσύ. Αυτό θέλω να σου πω. Τι πρέπει να αποφύγουν. Συνήθως. Τώρα 2 ερωτήσεις μου βάλες μαζί. Ωραία, Είτε πρέπει πες να πρώτα τα αποφύγουμε- λάθη και όχι, μετά μπορώ πες- να τα πω. Τα λάθη, ότι αυτό είναι το καλό, ότι δεν κάνουν λάθη γιατί αφήνουν στα χέρια του κομμωτή. Σπάνιες φορές, όπως οι κυρίες που θα πούν ότι εγώ είναι το στυλ μου, αυτό μου κάνεις έτσι, δεν μου πηγαίνει. Μάλιστα. Τώρα για πες Τι μου, πρέπει να αποφεύγουν γενικότερα. τι πρέπει να αποφεύγουν γενικά από την τρίχα, από το κούρεμα, είναι πολλά πράγματα που πρέπει να αποφεύγουν. Τώρα από το κούρεμα είναι κάποιος έχει κάπως διαμορφωμένο το τριχωτό της κεφαλής, δηλαδή το κεφάλι του έχει οξογκώματα, έχει τέτοιο, αυτοί τώρα τα κάνουν κάποιοι κοντά. Δεν είναι να χτυπάει ωραία. Ή στο πρόσωπο, όταν έχεις στρογγυλό πρόσωπο, μην κάνεις ένα στρογγυλό κεφάλι, να αποφεύγεις δηλαδή ό,τι είναι, να κάνεις την ασυμμετρία δηλαδή. Εκείνο είναι που χτυπάει και κάνει